Καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα σας. Καλωσορίζουμε τον Θεόδωρο Δημητριάδη, ιδρυτής και κλινικός διευθυντής του Axiom Institute, το οποίο είναι ένα καινούργιο Ινστιτούτο εδώ πέρα από ό,τι μας έχει πει ο Θοδωρής. Είμαστε ένα καινούργιο Ινστιτούτο εδώ πέρα στην Θεσσαλονίκη, στην πόλη μας. Και τι ακριβώς είναι το Axiom Institute? Στην ουσία είμαστε μία ομάδα 5 ατόμων μαζί με εμένα. Είμαστε 3 κλινικοί ψυχολόγοι και 2 άτομα στα social media και στο video editing, το οποίο αναλαμβάνουν και μία οικονομική στρατηγική για το Ινστιτούτο. Οκ. Και με τι σχέση έχει ακριβώς να κάνει το Axiom Institute? Με ψυχοθεραπευόμενους, με ψυχολόγους? Ποιος μπορεί να έρθει στο Axiom? Στο Ινστιτούτο μπορεί να έρθει όλος ο κόσμος. Όλος. Είτε μιλάει ελληνικά, είτε μιλάει αγγλικά, γιατί προσφέρουμε και υπηρεσίες και στα αγγλικά, το οποίο θέλω να τονίσω κιόλας. Οι υπηρεσίες τώρα που προσφέρουμε απευθύνονται από παιδιά έως και ενήλικες. Από ατομικές θεραπείες έως και οικογένειες, έως και εταιρείες. Στην πραγματικότητα ασχολούμαστε με διαταραχές, ασχολούμαστε με burnout, ασχολούμαστε με την αυτοβελτίωση ενός ανθρώπου, με την αυτοβελτίωση μιας ολόκληρης εταιρείας, με την αυτοβελτίωση μιας οικογένειας. Εννοείται ότι μπαίνουμε και στο κομμάτι των ψυχικών διαταραχών, όπου και αν υπάρχουν αυτές. Μπορούμε να τις αναγνωρίσουμε, να τις διαγνώσουμε και όσες θεραπεύονται να κάνουμε κι εμείς τα μέγιστα το δυνατό. Οκ. Πολύ καλό μου ακούγεται. Από ό,τι μου είπες, έτσι πριν ξεκινήσουμε αυτό, ότι δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή, από όσο έχω ψάξει την αγορά, η αλήθεια είναι πως όχι. Είναι μια καινοτόμως ιδέα. Καθώς εμείς βάζουμε πάρα πολύ και το κομμάτι της τεχνολογίας μέσα. Χρησιμοποιούμε ως AI εργαλεία σε διάφορα κομμάτια, τα οποία σε διάφορα βίντεο που θα κάνουμε από εδώ και πέρα θα αποκαλύπτονται σιγά σιγά. Πολύ πρωτότυπο θα πω. Πολύ ευρηματικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και τώρα, εγώ πάντα ήθελα να το ρωτήσω, αυτό είναι η αλήθεια. Λέεις ότι είσαι clinical director. Τι σημαίνει το κλινικός ψυχολόγος, που φαντάζομαι από εκεί βγαίνει και η ορολογία αυτή? Αν το πάρουμε ακαδημαϊκά, στην πραγματικότητα έχω τελειώσει Bachelor Ψυχολογίας, έχω τελειώσει μεταπτυχιακό πάνω στην κλινική ψυχολογία, έχω κάνει μετεκπαιδεύσεις σε διάφορες ειδικότητες. Τώρα, αν αρχίσω να μιλάω, δεν θα τελειώσει, θα σας πάρω όλο το βίντεο Ναι, ναι. με τις ειδικότητες τις οποίες έχω. Στην πραγματικότητα, ο ρόλος μου μέσα στο Axiom είναι ότι είμαι ο κύριος οργανωτής. Όλοι δουλεύουμε σαν συνεργάτες, δεν υπάρχουν υπάλληλοι στο Axiom. Και στην πραγματικότητα ξεκινήσαμε τώρα, όπως σας είπα, μια ομάδα 5 ατόμων και αυτό σιγά σιγά η ομάδα μεγαλώνει. Καθώς αυτή τη στιγμή αναστάδιο προσλαμβάνουμε και ψυχολόγους οι οποίοι θέλουν να συνεργαστούν μαζί μας και στην ουσία φτιάχνουμε όλη τους την επαγγελματική καριέρα, από την προβολή τους στο ίντερνετ, από εκπαιδεύσεις, από συμβουλευτική, από εποπτεία, την οποία είτε κάνω εγώ ίδιος είτε κάνουν οι συνεργάτες μου. Οκ. Οπότε, αν ας πούμε εγώ έχω τελειώσει ψυχολόγος, Σωστά. έχω κάνει και ένα μεταπτυχιακό. Τουλάχιστον για να μπορείς να μπει σαν ψυχολόγος στο Axiom Institute πρέπει να έχεις τελειώσει τουλάχιστον ένα μεταπτυχιακό επίπεδο κλινικής ψυχολογίας. Και απαραίτητο φυσικά να μπορείς να κάνεις συνεδρίες στα αγγλικά. Οκ. Οπότε χρειάζεται και ξένη γλώσσα κάπου εδώ πέρα να πούμε. Και σας ευχαριστώ κιόλας που το διευκρινίζετε. Ναι, φυσικά. Οπότε ουσιαστικά τελειώνω εγώ το μεταπτυχιακό μου και έρχεται νομίζω η Και ερώτηση. μπορείτε να κάνετε αίτηση. Ναι. Υπάρχει το site μας, axiominstitute.gr. axiominstitute.gr. Ακριβώς. Ναι. Και μπορώ να έρθω σε εσά και εσύ μέσω του Axiom ουσιαστικά εγώ θα μπορέσω να βρω δουλειά, να το πω και έτσι. Ή μαθαίνουμε πώς να αποκτήσουμε δουλειά. Στην πραγματικότητα, μέσω του Axiom, ένας ψυχολόγος πώς μπορεί να συνεργαστεί, είναι το να μάθει την επαγγελματική του ταυτότητα. Γιατί στην πραγματικότητα αυτό το πράγμα είναι ένα ταξίδι. Δεν σε προσλαμβάνω, σου δίνω ένα μισθό, δουλεύεις, παίρνεις περιστατικά. Στην πραγματικότητα μαθαίνεις την ταυτότητά σου.
όταν είσαι ένας νέος ψυχολόγος, είτε στην ηλικία των 23, είτε των 24, των 25, των 30, των 40, αλλά τώρα μπαίνεις στον κλάδο της δουλειάς, η αλήθεια είναι ότι το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να αναρωτηθείς είναι εσύ με τι θες να ασχοληθείς. Θέλεις να ασχοληθείς με παιδιά, θέλεις να ασχοληθείς με τρίτη ηλικία, θέλεις να ασχοληθείς με διαταραχές, θέλεις να ασχοληθείς με business. Ό,τι και να θέλεις να ασχοληθείς, εμείς μπορούμε να κάνουμε το όνειρό σου πραγματικότητα. Έρχεται η ομάδα μας, σε αναλαμβάνει και ταυτόχρονα με μια εκπαίδευση την οποία κάνεις με τα μέλη και ταυτόχρονα την ανάπτυξή σου είτε στα social είτε σε κάποια εργαλεία, στο να μάθεις και εσύ ο ίδιος ή η ίδια κάποια εργαλεία, ας πούμε, έως και με AI tools, Ναι. έτσι, στο να αναπτύξεις οτιδήποτε θες να ασχοληθείς. Στην ουσία, εμείς επενδύουμε πάνω σου. Okay. Και εσύ επενδύεις σε εμάς ταυτόχρονα. Και αυτό το πράγμα διατηρούμε ένα ομαδικό κλίμα. Ασχολιόμαστε από την εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού, στο να αναπτύξουμε οικονομικά μια εταιρεία, στο να βρούμε έως και επενδύσεις πάνω σε μια εταιρεία, στο να επενδύσουμε πάνω σε μια ιδέα, οτιδήποτε χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος. Ό,τι πιο σύνθετο, τόσο πιο πρόκληση για μας. Okay. Οπότε πιάνετε πάρα πολλά κομμάτια στο Axiom. Άμα θέλετε να το φτάσουμε σε ένα επίπεδο, θέλω να φανταστείτε έναν πελάτη ο οποίος έχει μια πάρα πολύ δυνατή εταιρεία, θέλετε να την εξελίξει, ήδη τη βρίσκεται σε ένα εξελικτικό στάδιο, ανεξαρτήτου φύλου τώρα, έτσι, δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Και αυτός ο άνθρωπος έχει μια οικογένεια. Ας πάρουμε ότι έχει ένα παιδί. Είναι σε μια φάση που η γυναίκα του βγάζει καρκίνο και το παιδί του αρχίζει να παθαίνει κρίση πανικού. Και ταυτόχρονα αυτός ο άνθρωπος να πρέπει να κρατήσει ένα πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Προφανώς καταλαβαίνετε ότι αυτή η οικογένεια τώρα θα περάσει από τεράστιες αλλαγές και δυναμικές και συναισθήματα. Πού πας? Όλοι θα χρειαστούν σίγουρα ένα ψυχολόγο. Εμείς μπορούμε να προσφέρουμε όλες μας τις υπηρεσίες για όλη την οικογένεια και για την εταιρεία αυτού του ανθρώπου. Όλα σε έναν νοικοκυρεμένα που λέμε δηλαδή, κάπως έτσι. Δεν είναι όλα σε έναν νοικοκυρεμένα, απλά αντιλαμβανόμαστε το κενό στην αγορά. Να σας εξηγήσω κάτι. Τα περισσότερα μου περιστατικά έχουν 3 προβλήματα. Okay. Ωραία. Αν πούμε ότι είμαι ένας ψυχολόγος απλός, αναλαμβάνω τα 3 κύρια προβλήματα των ανθρώπων είναι τα οικονομικά, τα ερωτικοσεξουαλικά και τα γονεϊκά στην πραγματικότητα. Αν πούμε ότι εγώ αυτή τη στιγμή σαν Axiom Institute δεν ασχολιόμαι καθόλου με τα οικονομικά, που ασχολούμαι στην πραγματικότητα. Σαν κλινικός ψυχολόγος θα ασχολιόμουν και με τα ερωτικοσεξουαλικά, θα ασχολιόμουν και με τα γονεϊκά. Ναι. Εγώ αυτή τη στιγμή έρχομαι να βάλω και τα οικονομικά προβλήματα ενός ανθρώπου. Ναι, οκ. Είναι συν αυτό, σίγουρα. Δεν είναι απλά συν, γιατί να πάμε σε ένα άλλο παράδειγμα. Θέλω να σκεφτείτε αυτή τη στιγμή μια γυναίκα, το οποίο είναι ένα ευρύ γεγονός, ας πούμε, στις μέρες μας, μια κακοποιημένη γυναίκα την οποία τη δέρνει ο σύζυγός της. Και να μην λέω μόνο γυναίκα, γιατί υπάρχουν και κακοποιημένοι άντρες. Έτσι, να μην ταυτοποιήσουμε αυτό τώρα το κομμάτι και πάλι το δαιμονοποιήσουμε, γιατί θέλω να μιλήσουμε λίγο πιο γενικά. Αυτή η γυναίκα θέλει να φύγει από τον συζυγικό της χώρο. Έτσι. Σίγουρα θα χρειαστεί έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας από τη στιγμή που αν υπάρχει και κάποιο τέκνο, πόσο μάλλον και ανήλικο. Σωστά. Φυσικά. Αν πούμε ότι αυτή η γυναίκα ή αυτός ο άνδρας εξαρτάται οικονομικά από τον σύζυγο, πού πάει, τι θα κάνει, πώς θα βρει δικηγόρο? Θα πρέπει να εξασφαλίσει το οικονομικό. Για αρχή, όταν δεν έχει να φάει, δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με ψυχολογία. Άρα, απευθύνεται σε εμάς. Προφανώς καταλαβαίνετε ότι δεν είμαστε φιλανθρωπικό ίδρυμα και πληρωνόμαστε για τις υπηρεσίες μας. Δεν το συζητάμε αυτό το κομμάτι. Αλλά τουλάχιστον είμαστε πρόθυμοι κατόπιν μια συνεννόησης και μια συνεργασίας να μπορέσουμε να βρούμε δουλειά σε αυτόν τον άνθρωπο. Άμα θέλει να το πάμε, και δεν μιλάμε για κακοποίηση, μιλάμε απλά για έναν άνθρωπο που θέλει να εξελιχθεί οικονομικά, πολύ σύντομα θα υπάρχουν και εκπαιδεύσεις σε διάφορου τύπου επενδύσεων. Τώρα δεν θέλω να σας πω αν θα είναι επενδύσεις μετοχές, σε χρηματιστήρια και τέτοια πράγματα, διαφόρων μορφής επενδύσεων, ό,τι ταυτότητα θέλει ο καθένας. Οπότε αναλαμβάνουμε στην πραγματικότητα όλο το φάσμα. Από τον άνθρωπο ο οποίος δεν έχει δουλειά και ψάχνει να βρει μια δουλειά και πώς να βρει μια δουλειά. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι, ας πούμε, που πάνε σε μια δουλειά και τους διώχνουν. Και δεν καταλαβαίνουν τι τους συμβαίνει και τους διώχνουν, οπότε συνέχεια ξεμένουν χωρίς δουλειά. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να πάσχει από μια ψυχική διαταραχή και να μην το ξέρει. Οπότε εμείς αναλαμβάνουμε όλο το φάσμα των ανθρώπων στην πραγματικότητα. Όπως σας είπα και πριν, για την κακοποιημένη γυναίκα. Έρχεται, της βρίσκουμε μια δουλειά, προχωράμε, κάνουμε κάποια συμβουλευτική, προχωράμε.
βρίσκουμε ένα δικηγόρο. Φυσικά όλα αυτά, από τη στιγμή που μιλάμε για ενήλικες, είναι αποφάσεις των ενηλίκων, έτσι. Ναι. Εμείς έχουμε ένα συμβουλευτικό χαρακτήρα έως θεραπευτικό. Κατάλαβα. Και υπάρχει όριο στην ηλικία της ψυχοθεραπείας. Δεν πιστεύω κάτι τέτοιο, εκτός αν εξαιρέσουμε, όπου και ακόμα και εκεί έχουν βρεθεί κάποιες μέθοδοι στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να βοηθεί ένας ασθενής. Προφανώς καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε ψυχοθεραπεία σε ένα έμβριο, σε ένα νεογνώ το οποίο είναι 6 μηνών, αλλά ούτε έχει και νόημα να κάνουμε ψυχοθεραπεία σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι 105 χρόνων και βρίσκεται σε τελικό στάδιο καρκίνου. Έτσι. Ναι, όχι, δεν υπάρχει λόγος. Αλλά Εδώ στην μιλάμε για πιο... πραγματικότητα η ψυχοθεραπεία Ναι. δεν έχει ηλικία, όχι, δεν έχει. Οκ. Και τι είναι αυτό που διαχωρίζει έναν ψυχίατρο από έναν ψυχολόγο? Πολύ συχνή ερώτηση. Καταρχήν είναι η συνταγογράφηση των φαρμάκων. Εμείς οι ψυχολόγοι δεν μπορούμε να δώσουμε φάρμακα. Okay. Έτσι, αυτή είναι η βασική διαφορά με τον τρόπο με τον οποίο γίνεται στην Ελλάδα, ας πούμε. Και υπάρχει και κάποια άλλη διαφορά ή είναι μόνο αυτό καθαρά? Ο ψυχίατρος έχει τελειώσει ιατρική. Εμείς έχουμε τελειώσει ψυχολογία. Ναι. Έχω παρατηρήσει και από τα βίντεο και από τον τρόπο έτσι που μιλάς εδώ πέρα ότι είσαι λίγο σκληρός με κάποιες εκφράσεις. Άλλοι με χαρακτηρίζουν σκληρό, άλλοι με χαρακτηρίζουν ρεαλιστή. Αλλά θέλω να σκεφτείς ότι είμαι ένας ψυχολόγος ο οποίος κάνω σχεδόν αυτό το επάγγελμα 10 χρόνια. Έχω δει εκατοντάδες περιστατικά. Έχω φτάσει σε ένα σημείο κάποια στιγμή στην καριέρα μου που έβλεπα εβδομαδιαίως 5 κακοποιήσεις μέσα σε μια μέρα. Και μιας που μου δίνεις αυτή την πάσα, να σου πω ένα άλλο μοτίβο πελάτη μας, ας πούμε, που είναι για το Axiom. Θέλω να σκεφτείς μια γυναίκα η οποία δέχεται κακοποίηση. Ας βάλουμε μια τυχαία ηλικία γύρω στα 30, για να έχει κάνει και κάποια καριέρα, ας πούμε. Και αυτή η γυναίκα έχει μια εταιρεία, έχει κακοποιηθεί, με διάφορους τρόπους που μπορούμε να ακούμε στα media και στις ειδήσεις που βγαίνουν. Και αυτή η γυναίκα να θέλει, αν πούμε ότι έχει και παιδιά, να βάλουμε και αυτή τη μεταβλητή ότι έχει ένα παιδί ή δύο παιδιά, και αυτή η γυναίκα, η σύζυγο, η συγγενής, θέλει να κρατηθεί και θέλει ταυτόχρονα να κρατήσει και την ποιότητα της ζωής της και ταυτόχρονα θέλει όχι μόνο απλά να κάνει ψυχοθεραπεία, αν ειδικά είναι και αυτοδημιούργητη, έχει και μια εταιρεία την οποία και αυτοί σε κάποιους ανθρώπους λειτουργούν σαν παιδί τους. Έτσι. Όταν αυτή η γυναίκα πρέπει να αντιμετωπίσει την καθημερινότητά της, τη θηλυκότητά της, το παιδί της, και ξαναλέω, δεν λέμε μόνο για γυναίκες, απλά βάλαμε τέτοιου είδους μεταβλητές. Ένα παράδειγμα, ναι. Ακριβώς. Εκείνη τη στιγμή αυτή η γυναίκα δεν χρειάζεται απλά μόνο έναν ψυχολόγο. Η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται συνεργάτες ζωής. Ναι. Αυτή την υπηρεσία δεν μπορεί να τη βρει κανείς πουθενά τη σήμερον ημέρα. Ποιος εύκολα θα αφήσει έναν άνθρωπο τον οποίον τον εμπιστεύεται, δεν τον εμπιστεύεται? Εμένα τουλάχιστον τα περιστατικά μου με έχουν εμπιστευτεί. Οκ. Οπότε έχει σημειώσει και επιτυχίες με αυτόν τον τρόπο που εξηγείς εδώ πέρα. Ακριβώς. Ωραία, πολύ ωραία. Και σε ακούω και στα βιντεάκια που έχω δει και έχοντας μπει και στο site σου έτσι πριν σε έχω εδώ πέρα και το είδα, μιλάς για το Triple Focus Model, ότι είναι το κύριο σημείο που στοχεύει το Axiom Institute. Θέλεις λίγο να μας πεις γι' αυτό? Η αλήθεια είναι το Triple Focus Model είναι το μοντέλο ψυχοθεραπείας το οποίο χρησιμοποιούμε στο Axiom και εκπαιδεύονται όλοι όσοι συνεργάζονται με το συγκεκριμένο Ινστιτούτο. Αυτό το μοντέλο υπάρχει κάπου, ας πούμε, από κάποιο βιβλίο ή κάποιον... Όχι, είναι ένα μοντέλο το οποίο το φτιάχνω εγώ αυτή τη στιγμή και το εξελίσσω. Στην πραγματικότητα, κάθε άνθρωπος ο οποίος έχει ένα όραμα μπροστά του, αναρωτήθηκα κάποια στιγμή ποια είναι η αν υπάρχει, έτσι, η τέλεια μορφή ψυχοθεραπείας. Okay. Σε αλλού μυαλό υπάρχει, σε αλλού μυαλό δεν υπάρχει. Η αλήθεια είναι όμως το ότι επειδή αγαπάω πάρα πολύ αυτή την επιστήμη και καταλαβαίνω ότι μπαίνει σε όλους τους τομείς της ζωής, θεωρώ ότι μπορώ να κάνω το μέγιστο δυνατό για να προσεγγίσω το κομμάτι της τέλειας ψυχοθεραπείας αν υπάρχει. Και με κάποιες συνδυαστικές προσεγγίσεις οι οποίες υπάρχουν ήδη, έχω βρει έναν συνδυασμό και έναν συγκεκριμένο αριθμό εξατομικευμένων συνεδριών για το κάθε περιστατικό διαφορετικά. Δηλαδή,
Ένα περιστατικό μπορεί να χρειάζεται 16 συνεδρίες. Άλλο περιστατικό μπορεί να χρειάζεται 5 χρόνια συνεδρίες. Ανάλογα και με το τι έχει περάσει και ανάλογα και με το τι θέλει να δουλέψει, έτσι. Mm. Συνδυάζουμε κατά κάποιο τρόπο ένα γνωστικό συμπεριφοριστικό μοντέλο, ένα ψυχαναλυτικό ψυχοδυναμικό μοντέλο και πάρα πολύ νευρογλωσσικό προγραμματισμό μέσα σε αυτό το κομμάτι και βγαίνει ένα πάρα πολύ δυνατό μείγμα, το οποίο όμως προφανώς όταν θέλει κάποιος μέσω του άξονα να πάρει όλο το πακέτο, να το θέσουμε έτσι, αυτό μπορεί να κρατήσει ως και χρόνια, ανάλογα με τις επιθυμίες και τις ανάγκες του κάθε περιστατικού. Επίσης μην ξεχνάτε αυτό που σας είπα και πριν, ότι εμείς δεν ασχολιόμαστε μόνο ατομικά, ασχολιόμαστε και οικογενειακά και ασχολιόμαστε έως σε ένα επίπεδο εταιρείας και αυτή τη στιγμή έχουμε και κάποιες εταιρείες οι οποίες έχουν 25 με 30 άτομα προσωπικό και μας έχουν επιτρέψει σαν ομάδα να μπούμε μέσα στην εταιρεία τους και να κάνουμε κάποιες δραστηριότητες ή να δημιουργήσουμε κάποιες εγκαταστάσεις και να εξελιχθεί και ο τζίρος τους αλλά και το κλίμα της ομάδας που υπάρχει μέσα σε μια τέτοια εταιρεία. Ναι, γιατί ειδικά με πολλούς υπαλλήλους, πολλές προσωπικότητες και πολλά προβλήματα φαντάζομαι αντίστοιχα. Η αλήθεια είναι ότι το ελληνικό επιχειρήν είναι σαν από τη μία να εξελίσσεται πολύ, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν γνωρίζουν πώς η ψυχολογία μπορεί να ενσωματωθεί μέσα στις εταιρείες τους και αυτό το πράγμα να απογειώσει την ίδια τους την εταιρεία. Γιατί το θέμα δεν είναι μόνο να βγάζουν λεφτά και να έχουν ένα καλό τζίρο, το θέμα είναι να μπορούν οι άνθρωποι να περνούν καλά και μέσα από τις δουλειές τους. Και αυτό είναι το πιο δυστυχές πράγμα το οποίο βλέπω μέσα από την εμπειρία μου. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν η δουλειά σου τρώει τόσες ώρες από τη ζωή σου, δεν πρέπει κάπως κάτι. Ναι, είναι έστω καλά. Να σας πω κάτι. Να σας πω κάτι. Πάλι θα μου πείτε ότι είμαι σκληρός, αλλά είναι ένα από τα περιστατικά τα οποία μου έχουν τύχει. Έρχεται ένας επαγγελματίας μια μέρα, με παίρνει ένα τηλέφωνο, μου λέει: Κύριε Δημητριάδη, έχω πάει σε πόσους συμβούλους και αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι μόνο εσείς μπορείτε να μου βοηθήσετε, ας πούμε. Okay. Λέω: Ελάτε να κάνουμε ένα ραντεβού. Μου λέει ο άνθρωπος: Έχω μια εταιρεία, απασχολώ περίπου 15 άτομα προσωπικό και κάποια στιγμή συνέβη, ας πούμε, ένα μέλος της εταιρείας να κακοποιήσει σε ώρα εργασίας σε ένα άλλο μέλος. Πολύ δύσκολο όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Φυσικά. Αυτό το πράγμα προφανώς, αν ακουστεί, δημιουργεί ένα κλίμα μέσα στην εταιρεία πάρα πολύ φοβικό. Εκείνη τη στιγμή ο επιχειρηματίας έχει να αντιμετωπίσει τον εαυτό του, την οικογένειά του, το περιστατικό. Αυτοί οι δύο άνθρωποι πού θα πάνε, τι θα κάνουν, πώς θα το διαχειριστούν. Οι άνθρωποι, αν δεν είναι ειδικοί πάνω σε τέτοια θέματα, καταλαβαίνετε ότι ένα τέτοιο περιστατικό μπορεί να επηρεάσει όλα τα μονοπάτια μέσα σε μια εταιρεία. Που στην ουσία μπορούν να γίνουν μονοπάτια. Και να μην βλέπει αυτός ο επιχειρηματίας όλους αυτούς τους δρόμους. Ή ακόμα και αυτά τα άτομα που είναι μέσα να μην μπορούν δεν καταλαβαίνουν τι έγινε εκείνη τη στιγμή. Καταλαβαίνετε τώρα αυτό μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα και σε όλα τα υπόλοιπα. Φόβο, άγχος, ενοχή. Ναι. Εννοείται ότι πρώτα θα ασχοληθούμε κατά κύριο λόγο με το θύμα της υπόθεσης, δεν το συζητάμε. Αλλά προφανώς μέσα σε αυτό θα ακολουθήσει και μια νομική διαδικασία που κανένας δεν είναι έτοιμος. Όλοι πρέπει να ενημερωθούν. Δηλαδή, φανταστείτε εκείνη τη στιγμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι να χρειαστούν ξαφνικά ο καθένας από ένα δικηγόρο για το πώς θα αντιμετωπίσουν αυτό το θέμα. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να απευθυνθεί κάποιος σε εμάς, είτε το προσωπικό είτε ο επιχειρηματίας. Αν απευθυνθεί το προσωπικό, εμείς ήδη σαν Ινστιτούτο ερχόμαστε σε επαφή με τον επιχειρηματία και βρίσκουμε κάποιον διαμεσολαβητικό ρόλο για αρχή. Ένα το κρατούμενο. Για αρχή, έτσι, που δεν είναι απλά το πρώτο στάδιο αυτό. Αυτό τώρα έχει 15 στάδια, αλλά προφανώς τώρα δεν μπορώ να το πω. Ναι, όχι, εντάξει. Η αναγνωριστική όμως είναι η πρώτη επαφή ουσιαστικά. Ή μπορεί να απευθυνθεί σε εμάς ο επιχειρηματίας και να καλέσουμε εμείς το προσωπικό του για αρχή και να βρούμε κάποιες λύσεις. Μέσα σε αυτό συνεργαζόμαστε εννοείται και με δικηγόρους. Ναι. Έτσι, και με λογιστές. Έτσι. Και όλα αυτά γίνονται με βάση την ομάδα. Οκ. Οπότε αυτή η υπηρεσία νομίζω είναι κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο αυτή τη στιγμή που δεν το έχω ακούσει πέραν από συμβουλευτική που απλά ασχολείται με κάποια κομμάτια. Αυτό που σας είπα, η αλήθεια είναι ότι η υπηρεσία μου αυτή τη στιγμή έχει δοκιμαστεί μέχρι και σε εταιρεία στο Ντουμπάι μέσω από στόμα σε στόμα, έτσι, από γνωριμίες από πελάτες οι οποίοι με γνώρισαν σε άλλους φίλους τους, συγγενείς τους, συνεργάτες τους. Οκ.
Οπότε, αν πούμε ότι εγώ, ας πούμε, έχω μια επιχείρηση και θέλω κάπως να δούμε κάποια πράγματα ή να αποφύγω τυχόν προβλήματα συγκεκριμένα με το Σωστά. προσωπικό κτλ. Δηλαδή, Σωστά. λειτουργεί και προληπτικά από ό,τι καταλαβαίνω αυτό. Με κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, σαν, ας πούμε, σαν αφεντικό, Ένα αν από και δεν μου τα, αρέσει. ένα από τα αγαπημένα μότο που το ξέρεις πάρα πολύ καλά, είναι επειδή έχουμε συζητήσει αρκετά εμείς οι Ναι, δύο, έτσι, είναι το ότι δύο μυαλά που συνεργάζονται καλύτερο από ένα. σίγουρα, Αυτό πάντα. ακριβώς. Πόσο μάλλον όταν μπορούν να συνεργαστούν τρία, όταν μπορούν να συνεργαστούν τέσσερα και να βγει κάτι πραγματικά πάρα πολύ επικοδομητικό και όμορφο, ακόμα και στη μαυρίλα μέσα. Οκ. Λόγος και social media. Κάποιοι λένε ναι, κάποιοι λένε όχι. Πώς το εννοούμε αυτό? Νομίζω έχω ακούσει δύο διαφορετικές εκδοχές, γιατί προφανώς δεν είσαι ο μόνος ψυχολόγος που ξέρω. Κάποιοι λένε ότι όχι, δεν είναι σωστό να εκτιθόμαστε και να λέμε πράγματα μπροστά στην κάμερα κτλ. Και άλλοι λένε Προφανώς καταλαβαίνετε ότι για να κάνουμε podcast, έτσι, σαφώς, ναι, γι' αυτό και το ρωτάω. είμαι υπέρ των social, έτσι. Ναι, Ε, αλλά είμαι από τους ανθρώπους ο οποίος τουλάχιστον την τελευταία 7 ετία, 8 ετία εκθέτω μόνο την επαγγελματική μου ζωή στα social και πάρα πολύ σπάνια την προσωπική μου ζωή. Έτσι. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω ένας άνθρωπος από τη στιγμή που θέλει να προωθήσει τη δουλειά του, από τη στιγμή που θέλει να προωθήσει το επάγγελμά του, από τη στιγμή που θέλει να προωθήσει την εταιρεία του. Ζούμε στην εποχή του AI. Πώς αλλιώς δηλαδή, ας πούμε. Να σας πω μια ιστορία λίγο σε αυτό το κομμάτι, οκ, έτσι. Εγώ έχω βγει στην αγορά εργασίας σχεδόν από τότε που ήμουν 17 χρονών, γιατί 17 χρονών τελείωσα και το σχολείο. οκ. Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλές φορές, για πάρα πολλές ιδέες μου, ειδικά στο μικρότερο της ηλικίας μου, πάρα πολλοί πίστευαν ότι με λένε τρελό, χαζό, έτσι. Αλλά για κάποιο λόγο πάντα οι ιδέες μου βγαίναν, Οκ. έτσι. Κάποια στιγμή, επειδή εγώ έκανα αλλαγή καριέρας, όταν αποφάσισα να ασχοληθώ με την ψυχολογία που ξεκίνησα περίπου στα 24-25 τις σπουδές μου στην ψυχολογία επάνω, πιο πριν σπούδαζα οικονομικά, ασχολήθηκα με επιχειρήσεις, όπως και συνέχιζα να ασχολούμαι κιόλας για αρκετά χρόνια και μέχρι και σήμερα, απλά σε διαφορετικές μορφές και με διαφορετικό ρόλο. Κάποια στιγμή εγώ δούλευα για έναν καθηγητή μου, παύλα καθηγήτριά μου, ας πούμε, όταν ήμουν σε διάφορα πανεπιστήμια. Εγώ τώρα την πρώτη μου δουλειά ήμουν η γενιά των 592 ευρώ. Και οι δύο. Τότε. Άρα με καταλαβαίνεις, έτσι. Ναι, ναι, Άρα με σαφώς. καταλαβαίνεις. Σε εκείνη τη φάση της ζωής, όπως καταλαβαίνετε, ένας νέος ψυχολόγος ξεροστάλιαζε για να του δώσει ένα περιστατικό. Οπότε εμείς έπρεπε να βρούμε κάποιους νέους τρόπους για να δείξουμε τη δουλειά μας. Και στην τελική δεν νομίζω ότι κάναμε κακό σε κανέναν επειδή είπαμε ένα ρητό, ένα quote, επειδή δώσαμε μια συμβουλή και επειδή οι άνθρωποι, ας πούμε, συνδέθηκαν με κάποιο τρόπο μαζί μας. Δηλαδή, εσύ όταν θα βάψεις το σπίτι σου, ας πούμε, δεν θέλεις να ξέρεις κάπως ένα συνεργείο τι θα πάρεις, δεν θέλεις να δεις δύο δουλειές του, ας πούμε, δεν θέλεις να δεις κάτι. Ναι, και παλιότερα πήγαινε στο σπίτι κάποιου που είχε βάψει αυτός Ακριβώς. για να δεις τη δουλειά του. Ακριβώς, ακριβώς. Ουσιαστικά τώρα δειγματίζεις απλά με το ένα μέσο συγκεκριμένο. Ακριβώς. Ναι, αλλά όταν εγώ αυτή τη στιγμή θέλω να μιλήσω σε ένα περιστατικό για τους φόβους του ίντερνετ, για τους φόβους του AI, ας πούμε, για το πώς να αντιμετωπίζει, ποια είναι η υγιή πλευρά. Αν εγώ δεν ασχοληθώ με αυτό, πώς. Ναι. Αν δεν εκτεθώ εγώ ο ίδιος πρώτα, πώς θα με εμπιστευτεί το περιστατικό μου. Σίγουρα. Και καλό είναι να έχεις και μια εικόνα σε κάποιον που μιλάς. Παλιά σου λέγανε ότι να ένα μαγαζί με ρούχα, πήγαινε στην Κυριαλίτσα, έχει το μαγαζί με τα ρούχα στη γωνία, ας πούμε. Έτσι. Ναι. Παλιά έτσι ήταν και οι ψυχολόγοι. Δεν μιλάμε για έναν ψυχολόγο ο οποίος το σήμερα είναι 60-65 χρονών και δεν έχει social και τέτοια πράγματα. Αυτός ο άνθρωπος είναι κατά κύριο λόγο φτασμένος, ας πούμε, γιατί δούλεψε σε κλινικές και ούτω καθεξής. Επίσης, με τις έρευνες τις οποίες έχουν γίνει, αυτή τη στιγμή πανελλαδικά περίπου, αν πάμε με ένα πολύ γνωστό site, ας πούμε, είμαστε σχεδόν 2.000 ψυχολόγοι. Έτσι. Ναι. Όταν είμαστε 2.000 ψυχολόγοι με όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται σήμερα, από κρίση, από τέμπη, από κορονοϊό, από άλλες καταστάσεις ζωής οι οποίες επηρεάζουν την ψυχική υγεία των ανθρώπων και την οικονομική ευημερία των ανθρώπων, είμαστε λίγοι για να εξυπηρετήσουμε.
Σίγουρα. Έχετε πάει μία βόλτα σε μία ψυχιατρική κλινική, που εγώ έχω πάρα πολλούς συναδέλφους αυτή τη στιγμή και συνεργάτες μέσα από κλινικές, στους οποίους και ενημερώνομαι, αλλά και ενημερώνονται αυτοί από μένα. Αυτό το πράγμα είναι μια συνεργασία. Ναι. Δεν φτάνουμε να εξυπηρετήσουμε. Σίγουρα. Κάπως και εμείς πρέπει να Σίγουρα. δείξουμε. Μια βόλτα χρειάζεται νομίζω κάποιος και Ακριβώς, καταλαβαίνει πάρα πολλά. ακριβώς. Οπότε, ναι, είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό που συζητάμε. Νομίζω ότι πέσατε όμως σε ένα τόπιμα. Παρακαλώ. Λοιπόν, είπατε ότι είστε τόσοι πολλοί ψυχολόγοι επειδή δεν μπορείτε να βρείτε περιστατικά. Και μετά είπατε ότι είστε 2.000 ψυχολόγοι και δεν φτάνετε. Για να, άμα έκανα κάποιο ατόπιμα, να το εξηγήσω λίγο καλύτερα. Εγώ κάποια στιγμή ήμουνα, όταν ξεκίνησα ας πούμε αυτή τη δουλειά, το 2017, με βάση κάποιον καθηγητή, πήρα ας πούμε κατά κάποιο τρόπο το πρώτο μου περιστατικό. Έτσι, και με εποπτεία φυσικά αυτόν τον καθηγητή. Εμείς τότε ξεροσταλιάζαμε για να πάρουμε κάποιο περιστατικό και περιμέναμε από καθηγητές μας, ό,τι μας δώσουν, αν μας δώσουν. Ναι. Κάνοντας όμως αυτή τη δουλειά, και προφανώς από το 2017 μετά μπήκε ο κορονοϊός, είχαμε ακόμα κρίση, Ναι. όλο αυτό το πράγμα εξελίχθηκε κατά πάρα πολύ και ξαφνικά εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι αναζητούν την ψυχοθεραπεία. Οι ψυχολόγοι όμως που βγήκανε από το 2017 που ξεκίνησα εγώ αυτό το επάγγελμα μέχρι σήμερα, είναι πάρα πολύ λίγοι με την έξαρση της ψυχολογίας και της ψυχοθεραπείας προς αναζήτηση. Okay. Για να γίνω πιο συγκεκριμένος. Αν ας πούμε εγώ θέλω να έρθω σαν περιστατικό στο άξιο. Ωραία. Πώς είναι η διαδικασία? Αν εγώ δεν έχω διαλέξει από μόνη μου, ας πούμε, ψυχολόγο, επειδή είδα π.χ. κάποιανού συγκεκριμένου το βίντεο και είπα εγώ σε αυτόν θέλω να πάω. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω διαλέξει εγώ κάποιο συγκεκριμένο. Πώς γίνεται η επιλογή και όλα αυτά? Το ραντεβού. Καταρχήν ξεκινάμε με ένα απλό μήνυμα, με ένα απλό mail, με ένα απλό τηλέφωνο, έτσι. Στο τηλέφωνο σας αφιερώνουμε τον μέγιστο δυνατό χρόνο τον οποίο μπορούμε, προφανώς χωρίς καμία χρέωση όσο αφορά το τηλέφωνο, για να κατανοήσουμε το αίτημα με το οποίο έρχεστε. Okay. Έτσι, όπως καταλαβαίνετε, είναι τελείως διαφορετικό ένα επαγγελματικό αίτημα από ένα αίτημα κακοποίησης και είναι τελείως διαφορετικό όταν αυτό είναι συνδυαστικό. Ναι. Άρα, πρώτο κριτήριο είναι βάση οι σπουδές, οι εκπαιδεύσεις και οι ικανότητες του κάθε ψυχολόγου. Okay. Έτσι. Μέσα σε αυτό όμως, προφανώς καταλαβαίνετε ότι όσες περισσότερες σπουδές, όσες περισσότερες ικανότητες έχει ένας ψυχολόγος, προφανώς αλλάζει και η τιμή του. Ναι. Έτσι. Οπότε, εκεί πέρα μπαίνει το δεύτερο κριτήριο, είναι ότι πέρα από τις ικανότητες κάποιου ψυχολόγου είναι το τι μπορεί και ο πελάτης να διαθέσει για την ψυχοθεραπεία του, για τη συμβουλευτική του. Και προφανώς καταλαβαίνετε ότι αυτές οι τιμές και οι ποιότητες αλλάζουν όταν μιλάμε σε επίπεδο οικογένειας και όταν μιλάμε σε επίπεδο εταιρείας. Ναι, οκ, σίγουρα. Δεν έχεις να κάνεις με ένα πράγμα, με έναν άτομο, με την ψυχοσύνθεσή του. Ακριβώς. Κάτι άλλο όμως που κάνουμε στο Ινστιτούτο. Εδώ μπορώ να σας πω και κάποια πραγματάκια λίγο με βάση την εμπειρία μου. Αυτό το οποίο έχει παρατηρηθεί, όχι ότι είναι δογματικό αυτό το πράγμα το οποίο θα σας πω. Π.χ. έρχεται ένας άντρας και το θέμα το οποίο θέλει να συζητήσει είναι ας πούμε το κομμάτι ας πούμε του πέους του, έτσι, ή του μωρίου του, το οποίο μπορούσε στη συγκεκριμένη περίπτωση ας πούμε να διαθέτει κάποιο μικρό μόριο. Όπως καταλαβαίνετε ένας άντρας ας πούμε, αυτό το κομμάτι συνήθως όμως, έτσι, δεν είναι δογματικό όπως σας είπα και πριν, λογικά θέλει να τα συζητήσει με έναν άντρα. Του είναι πιο άνετο. Αυτό που βλέπω από την εμπειρία μου. Ή να το πάμε στο αντίθετο, ας πούμε. Είναι μια γυναίκα η οποία, ας πούμε, θέλει να συζητήσει κάποια και πιο γυναικολογικά πράγματα. Γιατί μπορεί να περνάει, ας πούμε, και κάποιο πρόβλημα υγείας, ας πούμε, στο γυναικολογικό της κομμάτι. Πολλές φορές έχει παρατηρηθεί ότι αυτό το πράγμα, ας πούμε, θέλει να το συζητήσει με μια γυναίκα, ας πούμε. Πάλι και αυτό δεν είναι δογματικό. Okay. Έτσι. Απλά σας λέω τι παρατηρώ από την εμπειρία μου μέχρι εκεί. Οκ. Οπότε κλείνουμε κάποιο ραντεβού. Σωστά. Σωστά. Μετά από την τηλεφωνική αξιολόγηση ουσιαστικά. Γίνεται κάποιο ραντεβού αναγνωριστικό το πρώτο ραντεβού ή κατευθείαν υπάρχει ανάθεση? Επειδή βλέπω και εγώ ίδιος περιστατικά, όταν μιλάμε για πάρα πολύ σύνθετα περιστατικά, συνήθως την αξιολόγηση θα την κάνω εγώ, αλλά και αυτό πάλι είναι ανάλογα με τον χρόνο το οποίο υπάρχει και τα διαθέσιμα ραντεβού.
Σίγουρα, ναι, εντάξει. Φαντάζομαι ότι είναι γεμάτο το calendar. Τώρα εντάξει, είναι λίγο σαν να ρωτάτε, ας πούμε, ένα Νίκο Τελετών, πώς πάτε από δουλειά, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ναι. Πεθαίνουν οι άνθρωποι. Τώρα τι να σας απαντήσει ο άνθρωπος, ας πούμε. Δυστυχώς, πολλοί κόσμος έχει ψυχολογικά, ειδικά εμείς οι millennials που ξεκινήσαμε αυτή την επανάσταση. Εντάξει. Η γενιά μας έχει βγάλει στη φόρα. Νομίζω ότι σας απάντησα με έναν ωραίο τρόπο. Ναι, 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 Είναι όχι, όχι. ό,τι καλύτερο μπορώ να σας απαντήσω. Πραγματικά. Οπότε είναι πάρα πολύ απλή η διαδικασία αυτή που μου περιγράφετε. Φανταζόμαι ότι δεν είναι μόνο online το ραντεβού, γιατί στο site υπάρχει το online ραντεβού όπως έχω δει. Η ομάδα καθημερινώς κοιτάει όλα τα mail, όλα τα social, Viber, WhatsApp, υπάρχουν ολονών τα τηλέφωνά μας, τα προσωπικά μέσα στο site. Όπως και να επικοινωνήσει κάποιος, το πολύ μέχρι ένα 24ωρο θα έχουμε έρθει σε επαφή μαζί του με τον οποιοδήποτε τρόπο. Okay. Πολύ καλό. Σημασία έχει και η ανταπόκριση, γιατί καμιά φορά το βήμα για κάποιον να επικοινωνήσει με ψυχολόγο είναι έτσι λίγο δύσκολο για να κάνεις το πρώτο βήμα πολλές φορές. Είναι λίγο δύσκολο, ναι. Ναι, δηλαδή λες τώρα έφτασα σε αυτήν την ανάγκη, οπότε η άμεση ανταπόκριση είναι κάτι το οποίο δεν θα σε αφήσει να το μετανιώσεις κιόλας, νομίζω. Μετανιώσεις εντός εισαγωγικών πάντα. Και αυτό θεωρητικό είναι, αλλά συνήθως έτσι γίνεται. Ναι. Γιατί είναι η στιγμή, η απόφαση της στιγμής. Η αλήθεια είναι όχι να το πενευτώ, αλλά όταν κάποιος έρχεται στο Axiom, πραγματικά βρίσκει μια πολύ ωραία ομάδα και ένα πολύ ωραίο κλίμα. Είτε αυτές, επίσης, να τονίσουμε ότι οι συνεδρίες μπορούν να γίνουν είτε διαζώσεις είτε online. Ναι, Έτσι. σωστά. Επίσης, μερικές φορές όταν μιλάμε και στα πλαίσια μιας ομάδας, έτσι, μην ξεχνάτε ότι το ραντεβού μπορεί να είμαστε και 2 και 3 συνεργάτες μέσα στην συνεδρία. Δηλαδή το ραντεβού δεν είναι ότι θα γίνει μόνο ατομικά, μόνο με μένα ή μόνο με μία ψυχολόγο. Έτσι, μπορεί να χρειαστεί και κάποιος από το τμήμα marketing γιατί θέλει να εξελιχθεί. Και εδώ μπορούμε να δώσουμε επίσης ένα παράδειγμα, αν δεν σας τρώω το χρόνο σας. Φυσικά, φυσικά. Έρχεται ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι 25 με έως 35 χρονών, ανεξαρτήτου φύλου φυσικά, και λέει, ρε παιδί μου, ότι εγώ ναι μεν αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα, ας πούμε, κατάθλιψης. Θεωρώ, ας πούμε, ότι έχω κατάθλιψη. Έτσι. Και ταυτόχρονα όμως έχω και ένα στόχο να εξελίξω και μια εταιρεία, ένα e-shop, ναι. ή θα με βοηθούσε, ξέρω εγώ, να μιλήσω για το πρόβλημά μου ή για την εταιρεία μου, ανάλογα με τι θέλει να κάνει ο καθένας φυσικά, έτσι, στα social, ας πούμε, γι' αυτό. Εμείς αυτό το πράγμα μπορούμε να το αναλάβουμε και ψυχοθεραπευτικά, αλλά και να λάβουμε μέρος συνεργατικά στον τρόπο υλοποίησης, καθώς διαθέτουμε δικό μας τμήμα marketing, ας πούμε, π.χ. Τώρα θα μου πείτε, θέλει ένας άνθρωπος να μιλήσει στα social και κάποιος να του φτιάξει βιντεάκι για την κατάθλιψη. Τι να σας πω, εμένα μου έχει συμβεί αυτό το πράγμα, ας πούμε. Εντάξει, όλα μπορούν να συμβούν σε αυτή τη ζωή. Μου έχει συμβεί, ας πούμε. Εννοείται ότι είναι πιο πιθανό ένας άνθρωπος, ας πούμε, να περνάει μια δύσκολη φάση, αλλά ταυτόχρονα, ας πούμε, να θέλει να ασχοληθεί με το επαγγελματικό του, γιατί το επαγγελματικό του τον βοηθάει στο να ξεπεράσει κιόλας αυτό το πράγμα το οποίο βιώνει, ας πούμε, εκείνη την περίοδο. Ακόμα και αυτό διαθέτουμε τα εργαλεία και μπορούμε να εκπαιδεύσουμε και τον ίδιο σε εργαλεία στο πώς να κάνει, ας πούμε, τα όνειρά του πραγματικότητα. Εξάλλου μην ξεχνάτε ότι όταν βοηθάς έναν άνθρωπο ή τον συμβουλεύεις στο να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα, από μόνο του είναι ψυχοθεραπευτικό. Σίγουρα. Το να εκπληρώσει ένα όνειρο είναι πολύ σημαντικό. Οπότε δεν θέλω να παρεξηγηθώ όταν μιλάω στο ότι ένας άνθρωπος έχει κατάθλιψη, αλλά ταυτόχρονα θέλει να πετύχει στη ζωή του. Γιατί μην ξεχνάτε ότι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία και όσο περισσότερο βοηθάς έναν άνθρωπο, προς Θεού, έτσι, δεν γινόμαστε πατερίτσες του πελάτη μας ή του ψυχοθεραπευούμενου μας, έτσι. Αλλά προσπαθούμε να τον συμβουλεύσουμε και να τον εκπαιδεύσουμε σε όσο το δυνατόν περισσότερα εργαλεία. Και εκεί μπαίνει η ομάδα. Γιατί ένας άνθρωπος όταν ξαφνικά μπορεί να συνεργαστεί με έναν άνθρωπο, ξαφνικά μπορεί να συνεργαστεί με 2 ανθρώπους, ξαφνικά μπορεί να συνεργαστεί με 3 ανθρώπους. Αυτό από μόνο του δεν είναι ψυχοθεραπευτικό. Είναι, ναι. Και εξελικτικό σίγουρα. Ακριβώς. Από εκεί και έπειτα. Μάλιστα. Και φαντάζομαι ότι σαν ψυχολόγος ότι συνεργάζεσαι και με ψυχιάτρους. Σωστά. Έχει τύχει κάποιο περιστατικό το οποίο έχεις κρίνει εσύ, ας πούμε, σαν περιστατικό ότι θα χρειαστεί ψυχιατρική παρακολούθηση? Καταρχήν το γεγονός το ότι αυτή τη στιγμή, να το πούμε έτσι, έχω δημιουργήσει ένα Ινστιτούτο, σαν κλινικός ψυχολόγος δεν έχω σταματήσει ποτέ την εποπτεία μου. Έτσι, η εποπτεία μου, τι σημαίνει εποπτεία? Το ότι εγώ δύσκολα περιστατικά τα βλέπω και με άλλες εξωτερικές ομάδες οι οποίες συνεργάζονται με το Ινστιτούτο, οι οποίοι
Κάποιοι είναι πάνω από μένα. Okay. Πάνω από μένα, ας πούμε, ένας ψυχίατρος, ο οποίος αυτή τη στιγμή μπορεί να έχει 20 και 25 εμπειρία σε διαφόρων ειδών περιστατικά, ειδικά με ψυχικές διαταραχές. Οπότε, όταν μιλάμε για ένα περιστατικό το οποίο το βλέπουμε και ψυχοθεραπευτικά, σε λεκτική μορφή θεραπείας, αλλά και ψυχιατρικά, εκείνη τη στιγμή αναγκαστικά θα συνεργαστώ με τον εκάστοτε ψυχίατρο. Είτε τον γνωρίζω είτε όχι. Η δουλειά μου είναι να το κάνω αυτό το πράγμα. Okay. Οπότε ναι, σίγουρα υπάρχουν και τα διαφορετικά, τα πιο Ακριβώς. περίπλοκα, να το πούμε, περιστατικά. Εννοείται, το συζητάμε. Υπάρχουν άνθρωποι με σχιζοφρένεια, από τις πιο περίπλοκες ψυχιατρικές νόσους. Έτσι, η οποία θέλει, ας πούμε, φαρμακευτική αγωγή. Αυτό το περιστατικό χρειάζεται και αγωγή φαρμακευτική, χρειάζεται και ελεκτική θεραπεία, αν δεν αναλαμβάνει ο ίδιος ο ψυχίατρος. Και μην ξεχνάτε ότι χρειάζεται συμβουλευτική και το πλαίσιο το οποίο βρίσκεται, ας πούμε. Στο οποίο ζει ουσιαστικά. Βέβαια. Όλο το οικοσύστημα κάπως. Ακριβώς. Οκ. Στην ουσία είπες τη μαγική λέξη. Το Axiom είναι ένα οικοσύστημα το οποίο βοηθάει, εκπαιδεύει, συμφιλιώνει οικοσυστήματα. Οκ. Ακούγεται πάρα πολύ όμορφο όλο αυτό. Σίγουρα για την πρωτοτυπία τα είπαμε αυτά και τα λοιπά. Είναι κάτι διαφορετικό και πνέει έναν πολύ καλό αέρα. Δηλαδή και μόνο που κάποιος μπορεί να λύσει 3-4 πράγματα που μπορεί να έχει στο μυαλό του με μία επισκεπτόμενος ένα μέρος, γνωρίζοντας ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, 2-3, είναι πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Και η κατανόηση γίνεται και ακόμη καλύτερη από ό,τι καταλαβαίνω. Εφόσον υπάρχει δυνατότητα του online, υπάρχουν και χώρες του εξωτερικού με τις οποίες μπορείτε να συνεργαστείτε. Δηλαδή, είμαι εγώ, ας πούμε, π.χ. στην Ολλανδία. Θα μπορέσουμε εμείς να κάνουμε δουλειά. Βεβαίως, και συνεργάζομαι και με Ολλανδία, και όπως σας ξαναλέω, και σε ατομικό και σε οικογενειακό και σε επίπεδο εταιρικό. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε συνεργασίες με όλη την Ελλάδα, με νησιά, με Κύπρο, με Αγγλία, με Γερμανία, Ντουμπάι και Αμερική. Και ευελπιστούμε και πάρα πολύ σύντομα και σε κάποιες άλλες περιοχές της Ελλάδας να έχουμε και παράρτημα Axiom κιόλας. Οκ. Πολύ καλό οπότε που υπάρχει και υποστήριξη στο εξωτερικό. Φαντάζομαι και σε Έλληνες και σε ξένους ανθρώπους. Σωστά. Εντάξει, γιατί και οι Έλληνες πολλές φορές ψάχνουμε να εκφραστούμε στη γλώσσα μας. Αν μιλάς ελληνικά ή αγγλικά, απλά να έχεις ένα καλό επίπεδο αγγλικών για να μπορεί. Αν και, κοιτάξτε τώρα, συνήθως αυτό που λένε, παιδί μου, είναι ότι όταν κάποιος κάνει ψυχοθεραπεία πρέπει να κάνει τη μητρική του γλώσσα. Αυτό είναι μια αλήθεια και αυτό είναι και το σωστό. Έτσι. Okay. Υπάρχουν άνθρωποι όμως οι οποίοι είναι bilingual, ας πούμε. Κάποιος, ας πούμε, εγώ είμαι bilingual λόγω της μητέρας μου, ας πούμε, π.χ. Ναι. Μιλάω και ελληνικά και αγγλικά το ίδιο πράγμα, ας πούμε. Από εκεί και πέρα κάποιος μπορεί να είναι bilingual σε γερμανικά και αγγλικά. Ο άνθρωπος μπορεί να κάνει ψυχοθεραπεία. Αλλά προφανώς ότι μιλάμε και σε πιο business επίπεδο, εκεί πέρα ανοίγουν και οι αγορές σε άλλα κομμάτια. Έτσι. Εννοείται. Ωραία. Οπότε καλό αυτό. Ένα συν ακόμα για το Axiom. Θοδωρή, από εδώ να πω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ για την εκπομπή σου. Τιμή μου. Είναι το πιο ωραίο όνομα εκπομπής που έχω ακούσει ποτέ. Δεν έχω ιδέα. Ναι, δεν έχω ιδέα. Γιατί πράγματι νομίζω ότι κανένας μας δεν έχει ιδέα. Μέχρι να μιλήσει στον ειδικό, ας πούμε, κάπως έτσι. Κάθε πρόβλημα έχει τον ειδικό του. Έτσι ακριβώς. Υπενθυμίζουμε, το Axiom Institute έχει στο σελίδα axiominstitute.gr. Θα το κάνουμε link από κάτω. Η διεύθυνση είναι περιοχή Ιπποκράτειος στη Θεσσαλονίκη, Αλεξάνδρου Φλέμινγκ 54. Σωστά. Είναι η Σόγιο, από όσο θυμάμαι που μου έχεις πει, σωστά. Υπάρχει στάση μετρό στα 2 λεπτά. Στα 2 λεπτά, σε αυτό το υπέροχο μετρό Θεσσαλονίκης. Και με λεωφορείο η πρόσβαση είναι δυνατή. Σωστά. Στάση Ιπποκράτη όλα αυτά. Και σαφώς, εντάξει, ταξί και τα λοιπά, για πάρκινγκ τώρα εκεί πέρα Θεσσαλονικής ξέρουμε το πρόβλημά μας. Υπάρχουν κάποια ιδιωτικά πάρκινγκ τα οποία, ας πούμε, είναι στα 1-2 λεπτά, τα οποία μπορούν οι άνθρωποι, ας πούμε, να αφήσουν τα αυτοκίνητά τους, αλλά εντάξει, η πρόσβαση είναι πάρα πολύ εύκολη. Ναι. Οπότε όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει εδώ με το Θοδωρή τον ίδιο, με το Axiom Institute, και ό,τι χρειάζεται να στείλει. Και πολύ σύντομα πιστεύω ότι θα κάνεις και εκπομπή τα κορίτσια μου, ας πούμε, γιατί και αυτές έχουν να πούν πραγματικά πάρα πολλά και για τις προσωπικότητές τους και για τις υπηρεσίες μας, και να πούν και αυτοί το πώς, και αυτές μάλλον το πώς βιώνουν αυτό το κομμάτι.
Θα χαρώ πάρα πολύ να τις έχω στην εκπομπή. Μμμ. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά, ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.